Σε κατασκοπεύει η σκούπα σου? Πιστεύεις ότι οι ασήμαντες συσκευές στο σπίτι σου είναι αθώες? Σκέψου το ξανά. Πρόσφατα γεγονότα απέδειξαν ότι ακόμα και μια ρομποτική σκούπα μπορεί να καταγράψει προσωπικές σου στιγμές και να τις διαρρεύσει στο διαδίκτυο χωρίς να το πάρεις είδηση. Όσο το AI εξελίσσεται, οι smart συσκευές γίνονται πιο έξυπνες στο να συλλέγουν δεδομένα, αλλά όχι πάντα πιο ασφαλείς. Κάμερες, μικρόφωνα και χάρτες του σπιτιού σου ανεβαίνουν σε αμφίβολα cloud servers, έρμεα σε hacker ή κακές πρακτικές εταιριών. Τον Φεβρουάριο του 2026, αυτόν τον μήνα, ένας μηχανικός λογισμικού ανακάλυψε κατά λάθος ένα τεράστιο κενό ασφαλείας στους servers της DJI και απέκτησε πρόσβαση σε ζωντανή εικόνα από κάμερες, ήχο από μικρόφωνα και χάρτες σπιτιών για περίπου 7.000 σκούπες ρομπότ σε 24 χώρες. Η λύση είναι ο έλεγχος και ο ανοιχτός κώδικας. Δεν μπορεί να εμπιστεύεσαι τυφλά κάθε κλειστό λογισμικό. Η πραγματική ασφάλεια βρίσκεται στον ανοιχτό κώδικα, open source. Γιατί εκεί η κοινότητα ελέγχει τον κώδικα. Δεν υπάρχουν πίσω πόρτες και η ιδιωτικότητα είναι προτεραιότητα, όχι εμπόρευμα. Athosvolt, το δικό σου ψηφιακό οχυρό στο διαδίκτυο. Στην εποχή της μαζικής παρακολούθησης, το Athosvolt έρχεται να δώσει την απάντηση στο cloud, συνδυάζοντας σύγχρονα πακέτα ασφαλείας και τη διαφάνεια του ανοιχτού κώδικα. Διασφαλίζει ότι τα δεδομένα σου παραμένουν δικά σου. Μην αφήνεις την ιδιωτικότητά σου στην τύχη ή στην σκούπα σου.